Πώς βρίσκουμε άγριο σκόρδο το καλοκαίρι. Όπως βλέπετε, ούλα ξερά, δύσκολο να αναγνωρίσουμε κάτι διαφορετικό. Αλλά άμα παρατηρήσουμε λίγο πιο κοντά, θα δούμε ότι βρίσκουμε κάποιες διαφορές. Συγκεκριμένα γυρεύουμε το συγκεκριμένο δαμε το μπουμπούκι. Το μπουμπούκι δαμε, όσο πιο μεγάλο είναι, συνήθως τόσο πιο μεγάλος είναι ο σκόρδος μας. Άρα το που έχουμε να κάνουμε να ακολουθούμε κάτω το χόρτο, να βρούμε τη ρίζα του, σκάβουμε προσεκτικά, βγάζουμε τη ρίζα και όπως να δείτε τώρα δάμε, βλέπουμε το σκορδάκι μας. Μικρό σκορδάκι για την ώρα, ξερό, αλλά έτοιμο να το χρησιμοποιήσουμε στα φαγητά μας. Σήμερα δεν το χρειαζόμουν εγώ, άρα βάλουμε το πίσω να βλαστήσει του χρόνου.